Ποια εποχή προηγείται της μέσης παλαιολιθικής εποχής? Του Χαλκού. Στop ο χρόνος. Ποια εποχή προηγείται της μέσης παλαιολιθικής εποχής? Λοιπόν, υπάρχει η Ουρασική. Το πλειστόκενο που πήγε το μυαλό μου είναι άσχετο τελείως, λάθος. Καμία σχέση. Όχι, Παλαιολιθική. καμία σχέση. Δεν το γνωρίζω. Χαλκού. Δεν το γνωρίζω. Νομίζω. Ποια είναι η εποχή πριν την παλαιολιθική? Δεν μπορώ να το... Χαλκού. Είσαι καλά! Της Χαλκού. Θα πάεις πάνω σου. Μαρία, θα πούμε του Χαλκού. Αυτό απάντησε η Chaser. Δεν προσέξαμε. Αυτό απάντησε. Γιατί η μπιπ πήγε σύννεφο. Οπότε δεν είναι σωστή απάντηση. Έχασες. Χρονόμετρο. Ποιος έγραψε τον στίχο «Είναι αστείο εμείς οι δύο να μην μιλιόμαστε»? Καρδέλας. Σωστό. Καλά πήγε αυτό. Διάλυση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Τώρα φταίω εγώ να πω. Αυτό τα βρήκατε, αυτά τα φυτάνια.